Καλησπέρα σε όλους σας. Λοιπόν. Ωραία, πίστη μου, του μαλακής με βάζει να κάνει και αυτός κάθε μέρα γάμο του γεράτο. Ας τα πάρουμε από την αρχή λοιπόν. Ο κάμεραμαν έχει γενέθλια και αυτός με την παρέα του έχουν ετοιμάσει μια έκπληξη. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Γιατί χωρίς να το ξέρει έχουν ετοιμάσει και μια έκπληξη σε ένα άλλο μέρος στην παρέα. Το Μανώλη. Το Μανώλη. Ναι. Το κακό όμως είναι ότι για κάποιο λόγο δεν έχουμε βίντεο για τη δεύτερη έκπληξη. Γιατί κάποιος ξέχασε να πατήσει το κουμπί record. Anyway, στο τέλος του βίντεο έχουμε bonus δώρο έκπληξη στον κάμεραμαν. Αυτά για την ώρα. Πώς τελειώνει αυτό στο intro? Νομίζω ότι λέει πάμε στο βίντεο. Οκ. Πάμε στο βίντεο. Τέλος πάντων, το σχέδιο είναι ότι θα πάω σπίτι του κολλητού μου να αφήσω την τούρτα για τον άλλον φίλο μας. Αυτός γνωρίζει ότι θα κάνουμε πάρτι έκπληξη μόνο στον άλλον. Σε αυτόν δεν γνωρίζει τίποτα. Αυτό έλειπε να γνώριζε κιόλας. Και λοιπόν, το σχέδιο που γνωρίζει ο κάμεραμαν είναι ότι θα πάμε όλοι παρέα σπίτι του και μετά θα κατέβει και θα πει «Α, ξέχασα το κινητό μου», ας πούμε. Θα σου πω εγώ τι θα ξεχάσω μετά από αυτό το βίντεο. Αχ, προς τα που βαδίζει αυτό το κανάλι. Έλα, για να σε κάνω να νιώθεις πιο γνωστός, μίλα εσύ στην κάμερα και εγώ θα μιλάω από πίσω εξηγώντας το σχέδιο. Πολύ απλά οι δύο βλάκες εορτάζουν ότι ξέρουν ότι θα κάνουν έκπληξη ο ένας τον άλλον. Αλλά αυτό που δεν ξέρουν είναι ότι θα φάνε και αυτή η έκπληξη στη μάπα. Γκέγκε. Τώρα το πώς θα συγχρονιστούν είναι πολύ απλό. Αυτός και οι μαλάκες φίλοι του έχουν σκεφτεί να κάνουν την έκπληξη του κάμεραμαν κάτω από το σπίτι του. Με το που τελειώσει η έκπληξη, ο κάμεραμαν και αυτός ο μαλάκας θα ανέβουν πάνω στο σπίτι του για να αφήσουν την τούρτα. Αλλά δεν τελειώνει εκεί, γιατί εκείνη τη στιγμή θα κατεβάσουν την άλλη τούρτα για τον άλλον φίλο τους. Το Μανώλη. Τώρα γιατί του φάνηκε τόσο δύσκολο αυτό του βλάκα να σας εξηγήσει το ποιο είναι το σχέδιο, δεν ξέρω πραγματικά. Τι? Μιλάω πολύ στο βίντεο. Στα αρχίδια μου, ό,τι θέλω κάνω σε αυτό το κανάλι. Εν τω μεταξύ, κάτι τελευταίο που θέλω να αναφέρω είναι ότι άμα ακούτε λίγο διαφορετικό τον ήχο, λίγο χειρότερο or something, είναι επειδή δεν χρησιμοποιώ το μικρόφωνο το οποίο έχω στο στούντιο, στο δωμάτιό μου δηλαδή. Και χρησιμοποιώ το μικρόφωνο του κινητού, οπότε μπορεί να είναι λίγο χειρότερο, αλλά δεν έχει σημασία αυτό. Πιστεύω και πάλι θα βγει ένα καλό βιντεάκι. Γεια σας κύριε. Εδώ κυρίες και κύριοι, είναι ο Τάκης, ο παπαγάλος του κάμεραμαν. Δείτε πόσο επιδεικτικά σκαρφαλώνει. Γεια σου, Πούστη, τι κάνεις ρε μαλάκα? Να σου γαμίσω το ταν την αρχή. Λοιπόν, μόλις γύρισα σπίτι μετά από 2 ώρες θεάτρου και έχω να πω ότι πρώτον, το σχέδιο πάει τέλεια, δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση να πάει κάτι στραβά. Ναι, θα το δούμε μετά αυτό. Τώρα βασικά που το πω αυτό θα πάει κάτι στραβά. Πάλι καλά που το κατάλαβες. Τέλος πάντων, μπορούμε να πούμε με σιγουριά όμως ότι ο κάμεραμαν δεν έχει υποψιαστεί τίποτα από την έκπληξη που του σχεδιάζουμε. Πράγμα θετικό και σημαίνει ότι όλα πάνε βάσει σχεδίου. Τέλος πάντων, όπως είπα και πριν, μόλις μπήκα σπίτι, οπότε θέλω αυτή τη στιγμή να καθίσω να πάω να φάω και μετά από αυτό θέλω να καθίσω να κάνω edit το βίντεο κατεκφών. Μπας και το βγάλω νωρίτερα από ό,τι περιμένω. Κάπου εδώ νομίζω πρέπει να σας πω πως το βίντεο που παρακολουθείτε αυτή τη στιγμή είναι γυρισμένο από τον Απρίλιο του 23. Και ναι, σήμερα που κάνω το edit είναι 26 Δεκάτου του 23. Και ναι, τόσο καιρό δεν έχω ανεβάσει κανένα βίντεο. Συγκεκριμένα υπάρχουν κάποιοι λόγοι οι οποίοι δεν με όθησαν να βγάλω κάποιο βίντεο σε εκείνο το χρονικό διάστημα. Αλλά ναι, νομίζω αυτό είναι θέμα για κάποιο άλλο βίντεο. Οπότε τώρα πάμε να συνεχίσουμε στο βίντεο. Έτσι κι αλλιώς έχω περίπου 2 ώρες για την έκπληξη, οπότε δεν έχω και πάρα πολύ χρόνο να κάνω πάρα πολλά πράγματα. Το μόνο έξτρα που μπορώ να κάνω είναι να γράψω ακόμα ένα σενάριο για να έχω ένα ακόμα έτοιμο βίντεο. Αυτά λοιπόν, σας αφήνω για τώρα και τα λέμε σε λίγο. Λοιπόν, τελείωσε το τι ήταν να κάνω και με το ότι ήταν να κάνω εννοώ ότι το μόνο πράγμα που πρόλαβα να κάνω ήταν να φάω. Τώρα πάω προς το σημείο συνάντησης που είπα να συναντηθώ με την παρέα μου. Εδώ είναι τα πράγματα. Εγώ είμαι πάλι ίδιος. Άμα βλέπετε το μαλλί μου λίγο να πετάει το ένα τ' άλλο, φταίει ότι φορούσα όλη τη μέρα το καπέλο και πέρα από αυτό. Και πέρα από αυτό χρειάζομαι και κούρεμα. Αυτό πάνω κάτω θέλω να πω, αλλά θα ανοίξω πάλι κάμερα όταν συναντηθώ με τα παιδιά. Και επίσης θέλω να πω λίγο κάτι. Ο κόσμος όταν σε βλέπει να κρατάς την κάμερα, σε κοιτάει κάπως έτσι. Και πώς θες να αντιδράσεις ρε μαλάκα όταν βλέπει μια τέτοια φάτσα σαν τη δικιά σου? Μαλάκες στο ποστιούμπ! Μαλάκες δάτος εκεί! Αφού ρε μαλάκα, ο κόσμος περπατάει για να πάει στη δουλειά του και καθώς περπατάει βλέπει έναν άκυρο τυπά να μιλάει σε μια κάμερα. Πώς θες να αντιδράσεις ρε μαλάκα? Μόλις έφτασε ο ένας καριόλης, είναι εκεί κάτω, δεν ξέρω αν φαίνεται. Τέλος πάντων, θα τον δείτε και από κοντά, νομίζω. Αγιές. Ή αυτό έπρεπε θα με γράψει τα και θα φύγει. Κοίτα. Κοίτα ένα μαλάκα. Σε ρώτησα να με τραβήξει βίντεο σας. Εδώ βλέπουμε το είδος Βασίλη να κάθεται. Ο πάτερ περπατάει. Unboxing, μια πούσα με λεφτά. Αυτά τα λέω πυροτεχνήματα. Πιατάκια. Μήπως ρε παιδιά να κάνω καλύτερα εγώ το unboxing? Εντάξει, ανώνυμε. Ωραία, λοιπόν, έχουμε και λέμε. Πούτσα με λεφτά, αυτές τις μαλακίες που δεν ξέρω πώς λέγονται, πιατάκια, μαχαιροπύρουνα και κεράκια. Ναι, με τώρα γιατί αυτός ο μαλάκας κρατάει ένα από τα κεράκια, μη με ρωτάτε.
Χρόνια πολλά, μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά. Παντού να σκορπίσεις τις νιώσεις στο φως και όλοι να λένε ένα σοφός. Σβήσα τα κεράκια να ξέρεις. Αυτά σβήσα. Έχουν σβήσει, φίλε. Ωραία. Ναι, μπράβο. Ναι, ναι. Πώς σου φάνηκε η έκπληξή σου, κάμεραμαν? Πώς σου φάνηκε? Το περίμενες? Περίπου. Περίπου. Άγαμις. Κανονικά έχω πει outro, έχω πει τα πάντα, έχω πει δηλαδή να τελειώσει το βίντεο. Αλλά τέλος πάντων. Όχι. Όχι, δεν έχεις πει. Το βίντεο δεν έχει τελειώσει ακόμα. Έχουμε μία τελευταία αποστολή να κάνουμε. Αυτή η αποστολή λέγεται δεύτερο surprise του Τζουρά. Καταρχάς να αναφέρω ότι έχει περάσει μία εβδομάδα από τότε που κάναμε την έκπληξη του Τζουρά. Λοιπόν, πριν περίπου 2 εβδομάδες είχα παραγγείλει ένα Funko Pop κάποιο σαν αυτό για να το δώσω στα γενέθλια του Τζουρά. Αλλά οι βλάκες του καταστήματος μπέρδεψαν τα links. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει. Σημαίνει πως για ακόμα μια φορά πρέπει να κάνω τη δουλειά σου. Κάτι το οποίο κάνω σε όλο το βίντεο δηλαδή. Κάποιος να μου φέρει τον πίνακα, παρακαλώ. Τα πράγματα λοιπόν είναι πολύ απλά. Αυτός παρήγγειλε αυτό και του φέρανε αυτό. Και όλα αυτά γιατί οι βλάκες του καταστήματος άλλο προϊόν δείχναν στη φωτογραφία του site τους και άλλο προϊόν παρήγγειλε στα αλήθεια. Κάποιοι μάλιστα θα τους θεωρούσαν και scammers, αλλά δεν είναι ακριβώς έτσι. Μάλλον τους χτύπησε κατά κέφαλα η ζέστη που είχε τις τελευταίες μέρες και γι' αυτό. Τουλάχιστον οι τυπάδες στείλαν πίσω τα λεφτά μετά από 3 εβδομάδες. Και μάλιστα δεν ήταν καν όλα τα λεφτά. Γιατί η καταβολή μας μάρανε γάμο του. Και τέλος πάντων έχουμε εδώ μαζί μας τον boss ο οποίος θέλει να πει κάτι για αυτό το site. Δεν νομίζω να χρειάζεται να πούμε πολλά σε αυτό. Απλά ένα μεγάλο fuck και ένα μεγάλο fuck you στα λεφτά τα οποία μου πήρατε. Βασικά, μου πήρατε, σας έδωσα, μου πήρατε άρα ένα fuck you σε μένα. Καταλάβατε τι θέλω να πω. Το μόνο θετικό που μπορώ να πω πάνω σε όλα αυτά είναι ότι το προσωπικό ήταν εξυπηρετικό, βοηθητικό και πάνω απ' όλα ευγενικό. Αυτά λοιπόν από μένα. Ανώνυμε! Έλα. Συνέχισε σε παρακαλώ. Οκ, κάτσε μόνο να βρω τι έλεγα ρε μαλάκα. Α, ναι, και μέσα στη τσάντα είναι το νέο δώρο του καμεραμάν. Δεν θα πούμε ακόμα τι είναι, γιατί πρέπει να έχουμε και λίγο suspense σε αυτό το κανάλι. Αλλά τέλος πάντων, προχωράμε. Λοιπόν, εδώ μέσα βρίσκεται το δώρο σου. Μου είπε ότι θέλει να δει reaction. Δεν ξέρω τι μου έχει πάρει εκεί. Να κλείσω να γυρίσω. Όχι, κλείσε μάτι πια. Μυρίζω μου μαλακία. Περίμενε. Μυρίζω μου μεγάλη τρολιά. Περίμενε. Ανοίγω. Ναι. What the fuck is that? Περίμενε λίγο. Κάνε εσύ δουλειά σου. Επόμενη στιγμή τουαλέτα. Έχω πραγματικά την απορία. Αν ανοίξει μαλακία. Γελάω γιατί είναι τελείω τεράστιος μαλάκας. Και κάτι τελείως μου φάνει τελείως για τον μπούτσο. Είναι ο μαλάκας ο μπούτσο. Είναι αυτό. Είναι αυτό. Τι έγινε? Ήμουν σίγουρος ότι θα έκανες μαλακία. Εγώ, ποτέ! Εγώ! Περίμενε, πες μου τι είναι από το σπίτι σου παλιό. Αυτό. Ναι. Αυτό είναι από το Πάσχα φέτος που μου πήρε η νονά μου. Μου πήρε η νονά μου κοίτερα από εκεί και μέσα αυτό το δώρο. Και έλεγα ότι επειδή είναι εσύ στο σούπερ μα να το βάλω εδώ μέσα. Αλλά πού θα το βάλω αυτό? Τι αστείο. Κοίτα να δεις η Kinder τι κάνει. Μπράβο τους. Θα δεις τι θα σου εσένα. Τι. Μάνα. Και τώρα εγώ κρατάω το πουλάδο. Έλα. Είσαι για το μπούτσο. Τι είμαι? Τι είμαι? Είσαι για το μπούτσο, να σοβαρά. Τι είμαι? Κάτσε κάτω. Όταν τις κάνεις τις μαλακίες του στα δικά του θα πω καλύτερα. Κλείσε μάτια και βγάλε το σιγά σιγά. Όχι, όντως μιλήσω με τέτοια τώρα. Κάτσε θα βοηθήσω. Λοιπόν, κάτσε. Οκ, ξεκάθαρα. Είναι αυτό, αυτό. Να το, άνοιξε. Μαλάκα, σε μισό, σε μισό. Περίμενε, wait. Κοίτα τον. Περίμενα, σε περίμενα τόσο καιρό. Σε περίμενα τόσο καιρό, ξέρεις που θα, αυτό ξέρεις που θα μπει. Θα μπει. Δίπλα το Superman. Α, wow. Αυτό είναι καλύτερο. Α, Είναι καλύτερο. μα τώρα το χώρο Είσαι σοβαρός τώρα. είναι μια χαρά σοβαρός είμαι. Τα δικά σου, τα δικά σου. Να το θυμάστε. Ναι, σίγουρα. Αν μου πήρε του lighter μαλάκα μου, εγώ δεν το πιστεύω. Είσαι για τον Boots, εμάς, σοβαρά. Εγώ γιατί? Είσαι για τον Boots. Είσαι για τον Boots. Βλέπω πόσο πολύ το περίμενες. Μαλάκα. Θα συνεχίσεις να τραβάς εγώ με αυτό το Ναι. Λοιπόν, αυτό το βίντεο εύχομαι να σας άρεσε. Άμα σας άρεσε, κάντε like και subscribe γιατί με υποστηρίζει.
Κάντε follow στο Instagram αυτό το χοντρό εδώ πέρα, γιατί ακόμα δεν πιστεύει ότι του πήρα τη φιγούρα που ήθελε τόσο καιρό. Και να φανταστείς, όντως μάζαβα τώρα για αυτή. Μου το έχεις πει. Και λέω μαλάκα, έχει χάρη να την πάρει και την έχω πάρει και θα πάρουμε διπλά χωρίς λόγο. Anyways, αυτό ήταν το βίντεο. Εύχομαι να σας άρεσε. Αυτά. Τα λέμε την επόμενη φορά. Happy, I'm happy. Nothing more. Και εδώ βλέπουμε το φίλτρο του Ρέστη να δίνει το κουρδόνια του. Πες γεια στο YouTube. Τι ρε μάλλον. Δέστε. Φτιάχνεις content τώρα. Είσαι content creator, ρε. Ναι. Ναι. Μαλάκα, πολύ δύσκολο το YouTube, Ναι. Γάμισε τα.